Και γεια σας παιδιά! Καλώς ήρθατε στο Chris Dead 100. Ναι. Πρέπει να φτάσουμε τους 5 εγγραμμένους. Μπορούμε? Please! Δεν σας ζητάω να το φτάσουμε 5 εκατομμύρια. Και σήμερα θα παίξουμε στο League. Ναι, καθόλου περίεργο. Καταρχήν, είναι το πρώτο μου βίντεο. Ναι. Καλέ τι λες. Αυτό μπορεί να είναι το πάντα σου. Σκάρια γιατί είσαι ηλίθιος. Άμα τα λες όλα. Τίποτα δεν ήταν αυτό που είπε. Μια χαζομάρες λέμε. Τι χαζομάρες βλάκα. Σταμάτα ηλίθιε. Κούλι μου τρου. Πώς να με πεθάνεις. Και δείτε εδώ πέρα όταν μπαίνουμε ένα σέρβο αυτό μου κάνει 3 ώρες. Εμείς παίζουμε ένα μπλοκ, πώς το λένε, κάτι τέτοιο. Όχι αυτή ρε! Κάτι κόλπα, στείλτα μου. Αλλά πού? Πουθενά! Έλα, η μπανάνα έτσι το κατσάφι ρε. Όχι, δεν πρέπει να χάσουμε, δεν πρέπει. Η καρδιά μου πόνισε γιατί πήγα να χάσω. Εδώ μεταξύ εκείνο ο πράσινος δράκος καλύβει το γυμνό. It's only! Σταμάτα! Δεν μ' νοιάζει που είναι η πίστα του μπουρρίτο. Δεν μ' αρέσουν τα μπουρρίτα. Είναι πολύ χάλια τα μπουρρίτα. Τι η μπανάνα φταίει. Η μπανάνα. Μη όχι τις πατάτες. Εγώ από τις πατάτες δεν πάω. Πώς να με πεθάνεις. Δεν πρέπει να χάσω. Όχι ρε το μπουρρίτο μου μέσω. Μπουρρίτο, κανόνισε. Δεν σ' αγαπάει κανείς. Κανείς δεν μπορεί να τερματίσει με αυτό το μπουρρίτο. Δεν θα τερματίσω ποτέ ρε γκάι. Ωραία. Τι κάνω? Όχι. Πότε τερμάτισα πριν ένα δευτερόλεπτο ήταν 2.
Τι νόμιζες ότι έκλαιγα? Κολλή με τρελό, πάτα με πιθάνει. Oh yeah, νια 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 νια. Άντε όμως! Άντε! Μη βάλει καμιά μπάρ. Ξέρετε, δεν πρέπει να βαράτε. Ας έχουμε την πουνιά μας. Δεν πρέπει. Τι έκανες εσύ, κύριε? Καλά, μη κοροϊδεύετε. Γι' αυτό σας το είπα, μη κοροϊδεύετε. Αυτός ο δράκος πρέπει να χάσει. Πάρτα! Τυχερός! Αμάν! Τώρα, άμα χάσεις, για ένα δευτερόλεπτο δεν πνίγεσαι. Έστω και βάλει στο χέρι σου πνίγεσαι. Έτσι. Έτσι πάει στο Stumbling Days. Όχι αυτή είναι η χειρότερη πίστα. Αυτό γιατί πάει εκεί, ρε? Έλα ρε, γιατί δεν ακούγεται? Τι? Μα δεν πρόλαβα καν να πάω σε βαρέλι. Εντάξει, έχασα. Έχασα, σίγουρα. Αφού είναι το... Εγώ πάω και αράζω σε αυτό, εδώ στα πρώτα. Εγώ αράζω εδώ με δικούμενά μου τον Mr. Beast. Εντάξει, δεν έχω για τη φωνή του. Αυτά το μόβ σε καίνε, παιδιά, να το ξέρετε αυτό. Είναι κακό το μόβ. Γιατί είναι μόβ. Ναι. Δεν πρέπει να χάσω εδώ πέρα, είναι πολύ καλή μάχη αυτή. Όχι. Ναι! Κορώνα έτσι. Πάμε λίγο! Περιμένετε να πάω λίγο τουαλέτα και ψή. Επέστρεψα! Εγώ δεν είχα τόσους, είχα 14. Πάμε ακόμη μια, γιατί θα τους ξεσκίσα. I
έλα. Αλλά θέλω να κάνεις μία εγγραφή για να φτάσουμε τους 1000 subscribers. Θα βάλω ένα στόχο. Μπορούμε να το φτάσουμε 10 likes. Για να σας δω σκουλικάκια μου. Εγώ έχω δουλέψει τόσο για να πάρω αυτά τα special. Δεν ξέρετε πόσα χρόνια έκανα να τα πάρω. Περίπου 3 χρόνια. Όχι! Όχι! Πάτα! Του κλώτσισα πολύ μακριά και μπορεί να χάσει. Έχασε ρε. Έχασε μάλλον. Θα το δούμε εδώ τώρα. Κέρδισε! Κέρδισε! Όχι! Λοιπόν παιδιά, θα σας πω ένα μυστικό. Θέλω να γράψετε στα comments μπανάνα. Θα μ' αλλάξει γιατί η μπανάνα ποτέ δεν ξέρεις που θα μας χρειαστεί. Είναι για τρόφιμα η μπανάνα. Θα την τρώμε την μπανάνα. Τη σκοτώνουμε με τα δόντια μας. Οπότε θέλω να γράψεις μπανάνα. Μπανάνα, μπανάνα, μπανάνα. Τι μου έκαναν τα σκουλίκια ρε. Έλα, έχασα.